Με αυτόν τον τρόπο που κάνουμε, το μέθοδο, πώς λέγεται, το άλογο στο τέλος θέλει να είσαι μαζί του. Είχαμε λίγο φασαρία εκεί, γιατί ξέχασα ότι ήταν τα άλογα, αλλά πάλι κατάφερα να την πάρω από τα άλλα άλογα, που για μένα θέλει να πει ότι με βλέπει, ας πούμε, πιο καλά από αυτούς. Το είπα σωστά, δεν ξέρω, συγγνώμη. Τα ελληνικά μου είναι χάρη. Έλα. Αλλά έτσι μπαίνουμε μέσα στο άλογο το μυαλό. Χωρίς σκοινιά, χωρίς σιδέρανες στομίδες. Όταν το άλογο μπορείς να το κουνήσεις μπροστά, δεν πειράζει ένα βήμα, πίσω. Right and left. Το μόνο άλλο που μένει είναι η σούζα και αυτό ξέχασέ το. Έλα. Γιατί δεν χρειάζεται να κουνήσεις πάρα πολλά βήματα. Νάτα, και φεύγει. Τώρα πρέπει να την πάρουμε πίσω ξανά. Έλα. Έλα. Γιατί τώρα είναι μόνο μια εβδομάδα εκπαίδευση, 10 μέρες, δεν ξέρω, ξέχασα. Όταν είναι ελεύθερη και είναι μεγάλο μέρος εδώ, θα σου φύγει λίγο, αλλά όσες φορές μπορείς να την φέρεις πίσω, κερδάς και λίγο πιο πολύ. Good job. Okay. Αυτή είναι η Αλεξάνδρα. Ο ανιψός μου λέγεται Αλέξανδρος, η κόρη μου λέγεται Αλεξάνδρα και αυτή είναι Αλεξάνδρα. Pintar horse.